Τώρα πώς αρχίζει κανείς να περιγράφει τους ανθρώπους που γνωρίσαμε, τις επιχειρήσεις που είδαμε από κοντά, στο υπέροχο αυτό μέρος που ο τουρισμός ανθίζει, τη Σαντορίνη. Πώς να οργανώσω τη σκέψη μου και όλα αυτά που αποκόμισα από τις συνεντεύξεις. Πώς να συμπτύξω μια εμπειρία 3 ημερών έρευνας σε μια έκθεση. Από πού να ξεκινήσω? Η Καλίστη, έτσι λεγόταν στην αρχαιότητα η Σαντορίνη, είναι ένα νησί μοναδικό, ξυπνάει όλες τις αισθήσεις. Γι' αυτό και εμείς διαλέξαμε να μάθουμε για την επιχειρηματικότητα μέσα από ένα ταξίδι αισθήσεων. Και το ζήσαμε όλο μέσα από επιχειρηματίες και έργα που τη ζωντάνεψαν. Ακοή, όσφρηση, γεύση, όραση και αφή. Υπήρξαν κυρίαρχες σε κάθε μία από τις επιχειρήσεις που επισκεφτήκαμε, αλλά και σε όλη τη διαδρομή μας στο ταξίδι. Όλοι οι επιχειρηματίες που γνωρίσαμε διαπρέπουν στον τομέα τους και έχουν προσφέρει σημαντικά στην εξέλιξη της ελληνικής επιχειρηματικότητας. Ο καθένας με τον δικό του τρόπο, αλλά όλοι με ένα κοινό σκοπό, την αναγνώριση της Ελλάδας, των υπηρεσιών και των προϊόντων της. Μα τι είναι επιχειρηματικότητα? Πώς μετατρέπεις μια ιδέα σου σε πράξη? Πώς διαχειρίζεσαι κάτι ήδη επιτυχημένο, βάζοντας τη δική σου πινελιά? Πόσο αληθινά στέκονται άραγε οι δημιουργοί απέναντι στα έργα τους? Είναι όλα αποτέλεσμα συγκυριών και τύχης ή σκληρής δουλειάς? Με αυτές τις απορίες ξεκινήσαμε κι εμείς. Ας οργανώσω λοιπόν τη σκέψη μου γρήγορα. Εύκολο δεν είναι καθόλου. Νομίζω ότι φτάνει όμως Τελικά το να αγαπάς αυτό που κάνεις είναι βασικό στατικό επιτυχίας μιας επιχείρησης. Θυμάμαι ότι Miss Anderson της ηθοποιίας Yellow Donkey δεν της άρεσε καν η μπύρα, αλλά παρόλα αυτά έφτασε μέχρι τη Σαντορίνη για να ανοίξει τη δική της ηθοποιία. Ο κύριος Σιγάλας μας είπε ότι χωρίς πάθος δεν γίνεται τίποτα όμως, και χωρίς πάθος των ανθρώπων που δουλεύεις δεν μπορείς να προχωρήσεις. Δεν είναι μόνο ο στόχος να κάνεις έτσι μια δουλειά, είναι η χαρά που μπορεί να αντλήσεις από τη δουλειά και επομένως αυτό ίσως είναι και το σπουδαιότερο. Το σημαντικό είναι η χαρά που μπορείς να αντλήσεις από μια δουλειά. Από την άλλη έχουμε και τον κύριο Ριγυρό. Επίσης είναι ο παραγωγός, όπως και ο κύριος Σιγάλας, δηλώνει ότι δεν έχει φανταστεί τον εαυτό του να κάνει κάτι άλλο ποτέ και ότι το κρασί είναι τα πάντα. Ζει για να δοκιμάζει κρασιά από όλο τον κόσμο. Ωστόσο, και ο επίσης νέος στο χώρο όμως του κρασιού, ο Βαλαμπούς, λέει ότι δεν είναι αναγκαστικό να αγαπάς αυτό που κάνεις για να πετύχεις, αλλά έχεις περισσότερες πιθανότητες. Μέρος της διαδικασίας του να προχωρήσεις και να ξέρεις, όταν με ρωτήσατε πώς άλλαξες και πώς προχώρησες, ξέρεις, θεμελιώδες της ζωής πρέπει να είναι ότι αγαπάς αυτό που κάνεις. Και να κάνεις αυτό που αγαπάς. Μόνο έτσι για μένα μπορείς να είσαι επιτυχημένος. Αλλιώς θα καθόμασταν όλοι σε αγραφικά, βάζαμε σφραγίδες. Δεν θα υπήρχε κάτι που να μας πάει πιο πέρα. Όχι, το αγαπάω το κρασί, αλλά καταλαβαίνω ότι δεν είναι αναγκαστικό να το αγαπάς για να το κάνεις. Σίγουρα, συγγνώμη, αν το αγαπάς, έχεις περισσότερες πιθανότητες να πετύχεις. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Εγώ τώρα όμως μπερδεύτηκα. Εσείς μπορείτε να με βοηθήσετε? Τι πιστεύετε? Τέλεια. Τώρα μπορώ να συνεχίσω με το επόμενο κεφάλαιο, το οποίο ίσως να είναι το γιατί τελικά επέλεξαν το συγκεκριμένο μέρος για να δραστηριοποιηθούν. Ο γλύπτης Μαρμάρο Κουσκουρίς ήταν ξεκάθαρος πως το μέρος τον επέλεξε και όχι εκείνος, λόγω καταγωγής και ανατροφής. Η Σαντορίνη τον δημιούργησε σαν καλλιτέχνη. Ο Βαλαμπούς από την άλλη είπε ότι διάλεξε ένα μέρος με παράδοση
και ήθελε να φέρει την εξέλιξη προσελκύοντας την νεολαία και κάνοντας το σαντορινιό κρασί παγκοσμίως γνωστό. Κοίταξε να δεις, το ένα δεν αναιρεί το άλλο. Δηλαδή, εγώ, ξέρεις, μου είπανε μια φορά όταν ξεκινούσα αυτό το project, μου είπανε κάτι το οποίο βρίσκω πάρα πολύ σωστό. Οι ρίζες που έχεις είναι για να πατάς πάνω και για να αναπτύσσεις. Δεν είναι για να ξαναγεννάς. Και ουσιαστικά αυτό το project, αυτή είναι η ομορφιά του, ότι έχει πάρα πολλές αντιθέσεις. Δηλαδή είναι μια νέα ομάδα η οποία φτιάχνει κάτι το οποίο είναι παραδοσιακό, το φτιάχνουμε από την αρχαιότητα. Φτιάχνεις έναν νέο εινοποιείο σε έναν εινοποιητικό προορισμό από τους παλαιότερους στον κόσμο. Ξέρεις, μια χώρα η οποία βγάζει κρασί από την αρχαιότητα ουσιαστικά βγαίνει στο παγκόσμιο λογικό χάρτη σαν νέος κόσμος. Εμείς εδώ μπορεί να φτιάχνουμε κρασί εδώ 2.000 χρόνια, αλλά στην αγωγή τώρα άρχισε να πίνουμε. Ο εινοποιός κ. Γάλλας χαρακτηριστικά είπε ότι η Σαντορίνη έπαιξε το βασικότερο λόγο ενασχόλησής του με το κρασί. Σίγουρα, εάν δεν ήταν η Σαντορίνη, λόγω άλλων ενασχολήσεων δεν θα έκανα κρασί. Οπότε με αυτή την έννοια η Σαντορίνη έπαιξε τον βασικότερο ρόλο. Δηλαδή ήταν ο τόπος τέτοιος, ήταν η καταγωγή μου, έχει παράδοση στο κρασί, κάνει καλό κρασί, άρχισε να μ' αρέσει το κρασί, άρχισε να γιορτάζουμε κτλ. Και σιγά σιγά μας παρέσει. Άρα είναι η Σαντορίνη. Από εκεί και πέρα σίγουρα εκφράζονται σε μια τέτοια περιπέτεια, εκφράζονται κάποιες ιδιαιτερότητες του χαρακτήρα αυτού που έχει την πρώτη ιδέα. Και βεβαίως από εκεί και πέρα είναι η ομάδα. Ή πώς εμπνέει την ομάδα. Έτσι, γιατί... Τι πρέπει όμως να έχει ένας επιχειρηματίας για να πετύχει? Ακούστε όμως τώρα τι απαντήσεις μας έδωσαν. Η Μίς Άντερσον του Yellow Donkey Beer δεν είχε καμία σχέση με την επιχειρηματικότητα, αλλά ούτε και με τη ζυθοποιία. Ήταν καθηγήτρια αγγλικής φιλολογίας όταν μετακόμισε στη Σαντορίνη και ξεκίνησε την επιχείρηση ερασιτεχνικά μαζί με φίλους. Ο Κουσκουρίς από την άλλη συνεχίζει την τέχνη της οικογένειάς του, βάζοντας τη δική του πινελιά. Αυτό που κάνω είναι μαρμαρογλυπτική, κατάγομαι από το Βίργο της Τίνου, ο πατέρας μου, η μητέρα μου είναι από τη Σαντορίνη. Και υπάρχει μια μεγάλη παράδοση από πίσω μου, είναι περίπου 200 ετών, από τον προπαππού, παππού, μπαμπάς και τώρα εγώ. Αυτό που κάνω εγώ δεν έχει καμία σχέση με αυτό που κάνουν οι παππούδες μου και οι προπαππούδες μου. Εκείνοι κάνουν λαϊκή και βυζαντινή τέχνη, πέμπλα, εκκλησία, σιρόα, λαϊκή μαρμαρογλυπτική. Αυτό που κάνω εγώ είναι συμβατό με το τώρα και είναι μοντέρνα μαρμαρογλυπτική. Θεωρεί τον εαυτό του καλό επιχειρηματία άραγε? Σου είπα πριν, δεν είμαι ο καλύτερος σαν επιχειρηματίας, απλά θεωρώ 5 βασικά πράγματα που πρέπει να κάνει κάθε επιχειρηματίας. Να μαθαίνει από τους προηγούμενους, να διαλέξει μια πολύ καλή ομάδα για να χαίρεται αυτό που κάνει στην καθημερινότητά του, γιατί από αυτό θα ζήσει και θα ζήσει και την επόμενη γενιά αν υπάρξει, να το χαίρεται αυτό που κάνει και να είναι τίμιος προς τους τρίτους, προς τους πελάτες του και πολύ οικείος προς το προσωπικό του. Δεν χρειάζονται αγριάδες επειδή είσαι θετικό και επειδή πληρώνεις τους άλλους, μπορεί να είσαι φίλος με αυτούς. Η εμπειρία του Νίκ και της Κάρολαϊν από το βιβλιοπωλείο Ατλαντής συμβαδίζει με το όραμα της επιχείρησης που βασίζεται στο πνεύμα του εθελοντισμού. Maybe what's different about it is that it's not run by Greek people, but two Americans originally
visited Santorini, the island, and were sad that there was no bookshop here. And they also fell in love with the island because it's a very beautiful and unique place to be. And they decided that maybe they were the people to open a bookshop. So through various incredible means that I don't really understand how they got away with it, they purchased, rented first a property that wasn't this building. And then eventually this, and began selling books. And then this house came up, and I don't know, through the years, lots of different people have helped make it what it is now, and people come and spend time here, writers and artists, and it tries to stock as many international books as possible, so lots of different people can come and read their books. We don't have very many Chinese books, we need more. Μία αλλεργία στα πρακτικά. Έχω σπουδάσει μαθηματικός. Μάλιστα, δηλαδή, κάπου δεν ήμουν πολύ με αυτά. Ευτυχώς αυτή η ενασχόληση με το κρασί μου έδωσε τη δυνατότητα να καταλάβω ότι δεν ήμουν, ξέρω, είχα πρόβλημα, κάποιο κουσούρι. Απλώς ήταν ίσως μια τεμπελιά, ίσως δεν υπήρχε το ενδιαφέρον για κάτι πιο πρακτικό. Η επιχείρηση για μένα ήταν μια απόδειξη ότι μπορώ να κάνω και πρακτικά πράγματα. Και στην περίπτωση του κυρίου Σιγάλα, παρά τις σπουδές και την αγάπη του για τα μαθηματικά, τα παράτησε όλα και ασχολήθηκε με το κρασί. Σε αντίθεση με τον κύριο Καλημέρη, που μας είπε πως δούλευε χρόνια σε δισκογραφικές στο εξωτερικό και δεν θα διάλεγε να δραστηριοποιηθεί σε αυτό το χώρο διαφορετικά. Δύσκολο δεν ήταν, γιατί ήταν η δουλειά μου την οποία ήξερα και που έκανα αρκετά καλά. Το να το στήσω, ειδικά το στούντιο στην Αθήνα, ήταν μια αρκετά εύκολη υπόθεση, γιατί είχα αρκετή ήδη 17-20 χρόνια εμπειρίας. Και ήταν σίγουρα σε μια εποχή που ήταν πολύ καλή η δισκογραφία. Τώρα σήμερα δεν θα το ξανά έκανα όπως είναι τα πράγματα στην Ελλάδα. Και η δισκογραφία δεν έχει κανένα νόημα, δεν έχει κανένα ενδιαφέρον. Η Σαντορίνη είναι ένα μέρος που φέρνει πίσω τους ξενιτεμένους. Όπως τον κύριο Λευτέρη Ζόρζο από τα Βορεινά, για παράδειγμα, που έχει ένα συγκρότημα ξενώνων και κοσμημένο με έργα τέχνης με ιδιαίτερη αισθητική. Αυτός ζούσε στο Λονδίνο αρκετά χρόνια και δούλευε ως αρχαιολόγος. 16 χρονών δουλεύω στο ακροτήρι, στο αρχαιολογικό χώρο εθελοντικά. Σπούδαζα στο Λονδίνο πάρα πολλά χρόνια, πήγαινα και σχολείο στο Λονδίνο. Και πριν από 5 χρόνια, επειδή θα ανοίγαμε το ξενοδοχείο, επέστρεψα στην Ελλάδα για να ξεκινήσουμε ουσιαστικά αυτή την επιχείρηση. Ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που αρχικά είχα σπουδάσει, αλλά έτσι ήρθαν τα πράγματα και παράλληλα κάνω έρευνα. Όπως επίσης και ο νέος συνοπαραγωγός Γιάννης Βαλαμπούς, που ζούσε και δούλευε στον τομέα των χρηματιστηριακών στο Λονδίνο. Και γύρισε και αυτό στο νησί για να ανοίξει το δικό του νοπιείο. Εγώ δεν έχω καμιά στο κλαμπ. Ούτε είμαι τέταρτη γενιά ιός, ούτε είμαι ένας πρωτότάχος που τα έχω αφιερώσει στο να βγάλω ένα τρομερό κρασί. Είναι ένα νέο εινοποιείο, μια νέα ομάδα, είμαστε όλοι νέα παιδιά. Το κοινό μας ευελπιστούμε να είναι νεανικό και κατά συνέπεια ο μόνος τρόπος που μπορούμε να διαφοροποιηθούμε είναι να φτιάξουμε κάτι που μας εκπροσωπεί, δηλαδή έχει ένα νεαρό αέρα, ένα νεαρό προφίλ και το οποίο είναι ελκυστικό σε άλλους καταναλωτές. Αυτό που μας έκανε εντύπωση είναι το όραμα, που θα μπορούσε να είναι και ένα ξεχωριστό κεφάλαιο. Και έτσι συνεχίζουμε με τον κύριο Βαλαμπούς και την επιθυμία του να βελτιώσει την εικόνα του ελληνικού κρασιού στο εξωτερικό, υπενθυμίζοντας πως η Ελλάδα δεν παράγει μόνο ρετσίνα. Το ίδιο ακριβώς αποτελεί και επιθυμία άλλων επιχειρηματιών, όπως του κυρίου Σιγάλου, που ήταν και το πρωταρχικό του μέλημα όταν ίδρυσε το εινοποιείο του. Είχαμε κάπου 10 εινοποιεία, 12, με δικά μας χρήματα. Να κάνουμε μόνο στις Ηνωμένες Πολιτείες πρόθεση και όχι πωλήσεις. Δηλαδή δίναμε, θυμάμαι, κάπου 5.000 ευρώ το χρόνο. Δηλαδή
Αυτό έχει παίξει μεγάλο ρόλο στην αναγνωρισιμότητα της Σαντορίνης και του ελληνικού κρασιού. Οι ιδρυτές της Σελήνης στοχεύουν στην αένα επιχειρηματική κινητικότητα, έτσι και δημιουργούν το Σελήνη Experience. Πρώτη μας εισαγωγή στο καινούργιο μας τμήμα, το Σελήνη Selection, όπου έχουμε οργώσει τα τελευταία 2 χρόνια όλο το μήκος και πλάτος της ελληνικής περιφέρειας για να βρούμε επιλεγμένα προϊόντα από πολύ μικρούς παραγωγούς της Ελλάδος, τα οποία δοκιμάζουμε και εγγυόμαστε για την ποιότητά τους και τη μοναδικότητά τους. Αυτά τα προϊόντα όχι μόνο έχουν μπει μέσα στην κάρτα του μενού μας με οποιοδήποτε τρόπο και χρησιμοποιούνται στην κουζίνα μας από τους σεφ μας, αλλά υπάρχει και η δυνατότητα να αγοραστούν από τους επισκέπτες μας στο νησί. Θεωρώντας και βλέποντας τη Σαντορίνη ως μια κεντρική αγορά της Ελλάδος, διότι ο επισκέπτης, ο τουρίστας έρχεται εδώ, όπου εάν θα βρει ένα premium προϊόν της ελληνικής γης, θα το αγοράσει ή θα το δοκιμάσει, μετά θα το αναζητήσει και στη χώρα του, θεωρούμε ότι μέσω αυτού του τρόπου θα μπορέσουμε να κάνουμε και μεγαλύτερη προώθηση για τα επιλεγμένα προϊόντα όλης της Ελλάδος πια. Όπως και οι περισσότερες επιχειρήσεις άλλωστε στοχεύουν στην προώθηση των προϊόντων τους σε νέες αγορές. Η εξωστρέφεια είναι σημαντικός παράγοντας επιτυχίας. Ακόμη και σε νεοφυείς επιχειρήσεις, το στοιχείο αυτό είναι φανερό. Ναι, ένα παράδειγμα. Έχω πολύ καλές επαφές με τους πελάτες. Και ενώ αυτό δεν υπήρχε, ήταν καθαρά επαγγελματικές σχέσεις, ενώ εγώ προσπαθώ να έχω πολύ καλές επαφές με τους πελάτες και έχω αποκτήσει και φίλους και γνωστούς σε όλο τον πλανήτη που αυτό δεν υπήρχε. Γιατί ήταν καθαρά, η επιχείρηση ήταν καθαρά τοπική και ίσως σε κάποια μικρά νησιά γύρω από τη Σαντορίνη, και αυτό ήτανε. Και μεταξύ μας έτσι και εδώ όλοι στο νησί γνωριζόμαστε. Δηλαδή είναι λίγοι κάτι και είναι μικρό, το νησί γνωριζόμαστε όλοι. Αυτό που έκανα εγώ, προσπάθησα να υπάρχει μια πιο φιλική επαφή με τον πελάτη, τον επισκέπτη που θα έρθει στην γκαλερί, στο χώρο, στο εργαστήριο, να πάρει κάτι, να δει κάτι. Πράγμα το οποίο δεν υπήρχε πριν. Και γίνεται τώρα. Δηλαδή θα βγούμε για ένα φαγητό, θα έχουμε μια επικοινωνία στις γιορτές ίσως, όταν ταξιδεύω έξω και πάω σε ένα μέρος που ήταν ένας πελάτης, επιδιώξω να τον δω, να συναντηθούμε, να πιούμε ένα καφέ, να μιλήσουμε, να πούμε 5 πράγματα. Και υπάρχει και η άλλη επαφή του ίντερνετ που δεν υπήρχε μέχρι τότε. Η διαφήμιση μέσω ίντερνετ, τα email και όλο τέλος πάντων προσπάθησα λίγο να εξυγχρονίσω την επιχείρηση βάσει των πραγμάτων που ζούμε στο τώρα. Και ποιοι είναι αυτοί που βοηθούν τον επιχειρηματή να πραγματοποιήσει το όραμα και τα όνειρά του? Είναι πάνω απ' όλα οι συνεργάτες και η ομάδα? Δηλαδή, ξέρεις, είναι όλα αλληλένδετα. Το να βγάλεις ένα καλό προϊόν χωρίς να έχεις καλό εργασιακό περιβάλλον, πολύ δύσκολο. Το να έχεις καλό εργασιακό περιβάλλον χωρίς να έχεις μια καλή ομάδα είναι επίσης πάρα πολύ δύσκολο. Δεν μπορείς να φτιάξεις κάτι καλό χωρίς υποδομές. Άρα πάνε όλα μαζί. Πρέπει να έχεις μια καλή ομάδα, μια σοβαρή ομάδα, να έχεις μια καλή ιδέα, να έχεις μια καλή αγορά. Τα πάντα μετράνε. Και ουσιαστικά αυτή η επιχείρηση αυτό προσπαθεί να βάλει όλα τα καλά μαζί και να βγάλει ένα πολύ μεγάλο καλό. Είναι να επιλέγεις ανθρώπους εξαιρετικούς, ανθρώπους οι οποίοι να μπορούν να αποδώσουν. Οι άνθρωποι με ικανότητες, άνθρωποι με όραμα. Και φυσικά δεν ντροπή, αυτό το οποίο συζητάμε και έτσι πρέπει να είναι. Αν θες να είσαι ηγέτης, οι άνθρωποι που είναι από κάτω από σένα πρέπει να είναι καλύτεροι από σένα. Τότε πετυχαίνεις. Πραγματικά δηλαδή αυτό δεν είναι εφικτό. Ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να ακολουθήσουμε το δημόσιο, αλλά αυτό είναι το ιδανικό. Να φτιάξεις μια ομάδα η οποία είναι εξαιρετική, καλύτερη από εσένα, από αυτό που κάνεις εσύ. Καλύτερη.
Αυτό είναι το ιδανικό για να πετύχει μια επιχείρηση. Και εσύ να τους ελέγξεις από πάνω και στη δείξη να κάνεις τον έλεγχο. Ο έλεγχος είναι το βασικότερο, ξέρετε, για την λειτουργία μιας επιχείρησης. Χωρίς έλεγχο. Κοιτάξτε, αυτό είναι σχετικό. Από την ομάδα που είμαστε μαζί, κάποιοι ασχολούνται πιο πολύ φυσικά, όπως είναι σε κάθε επιχείρηση, θα είναι πολύ συνέδρια. Λοιπόν, γενικά είμαστε όλοι του χώρου, οπότε αυτό ήταν πολύ καλό. Δηλαδή, εντάξει, μπορεί να είμαι εγώ να έχω το management και να είμαι εδώ σχεδόν συνέχεια και να έχω ταξιδέψει του χώρου και γενικότερα. Αλλά σίγουρα ήταν αρκετά σημαντική βοήθεια. Ακόμα δηλαδή και τώρα, στο οποίο ένας είναι και στα οικονομικά, είναι αυτός που διαχειρίζεται όλα τα οικονομικά, τα λογιστικά και το οποίο εγώ δεν έχω καμία ιδιαίτερη σχέση. Ο άλλος είναι τεχνικός, οπότε οτιδήποτε χρειάζεται, ξέρετε, από επιστήμες. Δηλαδή, ξέρεις, ο καθένας με το κομμάτι του πέρα από το οικονομικό που έχει συνδράμει, σίγουρα, αλλά δεν είναι εδώ μόνιμα, έτσι. Εκτός βέβαια ότι υπάρχει και το συναισθηματική πλευρά της συνεταιριστικής αλληλεγγύης, η οποία έχει τη λογική ότι όλοι δουλεύουμε για όλους. Εγώ, ας πούμε, στο εργαστήριο δουλεύω ακόμα με τον πατέρα μου και με τον αδερφό της μητέρας μου, τον θείο μου. Και είμαστε πολύ κοντά. Δηλαδή, έχουμε ξεχάσει την οικογενειακή σχέση και είμαστε μια μικρή ομάδα η οποία δουλεύει πάρα πολύ καλά σε όλο αυτό και το διασκεδάζουμε καθημερινά. Δηλαδή, δεν πάμε στη δουλειά και θα πούμε άντε πάλι θα ξυπνήσουμε, πάμε στη δουλειά και πότε θα έρθει το Σαββατοκύριακο. Ίσα-ίσα που το Σαββατοκύριακο συνήθως βαριόμαστε και περιμένουμε να έρθει Δευτέρα για να πάμε στο μαγαζί να περάσουμε καλά, γιατί περνάμε καλά. Και αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό, να έχεις μια καλή ομάδα και ανθρώπους που σε περιβάλλουν και εξωτερικοί συνεργάτες. Δηλαδή, όταν μιλάω για ομάδα, μιλάω και για τους εξωτερικούς συνεργάτες. Να είναι πολύ σημαντικό και εξωτερική συνεργάτη. Εγώ συνεργάζομαι και εκθέτω σε μερικά ξενοδοχεία εδώ και κάνω παρέα με αυτούς τους ανθρώπους. Δεν πήγα απλά γιατί είναι ένα καλό ξενοδοχείο με ακριβό κόσμο που θα βάλω τα έργα μου και θα τα δει ακριβώς ο κόσμος και θα έρθει μετά στην καλερί και θα ψωνίσει. Σίγουρα είναι μέσα στο παιχνίδι. Αν δεν ήμασταν Έλληνες παραγωγή, θα ήταν διαφορετικά. Οι Έλληνες είναι Έλληνες. Μπορεί να εμφανίζονται όλοι ότι είναι μαζί και από πίσω ποιος θα σφάξει τον άλλον και ποιος θα κορδέψει τον άλλον για να επιτύχει εκείνος. Και αυτό ισχύει σε όλες τις περιοχές. Και ό,τι βλέπετε είναι περισσότερο ένα θέατρο παρά ουσία. Από πίσω από τα πέφτουνε. Εντάξει, είναι ότι υπάρχουν συνεργασίες με κάποια κοινοτία, αλλά είναι. Μεμονωμένες είναι μεμονωμένες. Εγώ λέω όμως το γενικό κακό μας. Και εκεί μας κατατρέχει και Η ομάδα συμβάλλει όχι μόνο σε ένα ευχάριστο εργασιακό περιβάλλον, αλλά και στη βιωσιμότητα της επιχείρησης. Φυσικά υπάρχει πνεύμα επιχειρηματικότητας. Δεν τα κάνουμε μόνο από πάθος όλα αυτά. Φυσικά και τα κάνουμε για να έχουμε και μια υγιή επιχείρηση. Και πάντοτε το επιχειρήν έχει και το κομμάτι του κέρδους από πίσω. Εμείς βέβαια δεν εκποιούμε ποτέ την ποιότητά μας για το κέρδος. Αυτό είναι ένα από τα πράγματα τα οποία περνάμε σε όλες τις ομάδες και σε όλες τις συνεργασίες μας και σε όλους τους συνεργάτες μας. Στην επιχειρηματική, στη μουσική δεν υπάρχει. Έτσι, αυτό που λένε δεν είναι για τα studios, δεν είναι it's a financial black hole with good acoustics. Και τι γίνεται όταν οι επιχειρήσεις δεν είναι επικερδείς ή δεν βρίσκουν χρηματοδότηση? Το Αθλητής μάθαμε πως είναι στο στάδιο έβρεση χρηματοδότησης, ώστε να μπορέσει να συνεχίσει τη δραστηριότητά του. Η αγάπη του κόσμου είναι αυτή στην οποία στηρίζεται η επιχείρηση, ώστε να επιβιώσει αυτή την εποχή. Και αν δεν τα καταφέρουν, πώς αντιμετωπίζει ένας επιχειρηματίας την αποτυχία?
Τι είναι αυτό που κάνει όμως μια επιχείρηση να ξεχωρίζει? Εμείς διαλέξαμε τη Σαντορίνη, ένα νησί που προσελκύει τον τουρισμό, διευρύνοντας όλες τις αισθήσεις. Κάθε επιχείρηση ζωντανεύει και μία αίσθηση. Η συστηματική δουλειά που κάνουν όλο το προσωπικό ότι ουσιαστικά είμαστε όλοι συνεργάτες, δεν υπάρχουν υπάλληλοι, δεν είναι αυτή η λογική, είναι ότι δουλεύουμε όλοι μαζί, είμαστε όλοι μαζί στα χαρακόμματα και παλεύουμε για να βγει κάτι καλό για τους επισκέπτες. Δεν είναι δηλαδή ότι και πάνω απ' όλα νομίζω ότι δεν τους αντιμετωπίζουμε σαν αριθμούς, σαν κάποιον που απλά θα έρθει, θα του πάρουμε τα χρήματα και μετά θα φύγει. Θέλουμε να υπάρχει μια πολύ καλή εικόνα γενικότερα και για το νησί, αλλά και γενικότερα για τη χώρα, και γι' αυτό το λόγο προσπαθούμε να τους βοηθήσουμε και για το υπόλοιπο κομμάτι του ταξιδιού τους. Το να είναι ένα ξενοδοχείο ωραίο, να έχει ωραίους χώρους, δεν λέει τίποτα αν δεν υπάρχουν και αντίστοιχοι άνθρωποι που θα μπορέσουν να φιλοξενήσουν όλους αυτούς τους επισκέπτες. Υπάρχει ένα ολοήμερο μάθημα μαγειρικής, το οποίο ξεκινάει στις 10:30 και τελειώνουμε περίπου γύρω στις 4 το μεσημέρι. Δίνεται καθημερινά εκτός Κυριακής. Η κάθε μέρα είναι αφιερωμένη σε ένα ειδικό προϊόν. Εκτός από την ιστορία της γαστρονομίας της Σαντορίνης ανά τους αιώνες και το θεωρητικό background, συνεχίζουμε με γευσηγνωσία των αγροτικών προϊόντων του νησιού και ανάλογα μετά το θέμα της ημέρας, παραδείγματος χάρη, αν είναι αφιερωμένο στο ψάρι, μαθαίνουμε για το φιλετάρισμα του ψαριού, για την παρασκευή των ψαριών και όλο το μενού που ουσιαστικά μαγειρεύουμε μαζί με τους επισκέπτες μας μέσα στην κουζίνα, είναι προσδιορισμένο και βασισμένο ως προς το ψάρι. Η συντορινιά μικροζυθοποιία Yellow Donkey ξεχωρίζει με την πολυεθνική κινητήρια δύναμη των δημιουργών της, οι οποίοι ένωσαν τις δυνάμεις τους και έφτιαξαν με εκλεκτά συστατικά 3 labels που σύμφωνα με καταξιωμένους κριτικούς δεν έχουν τίποτα να ζηλέψουν από άλλα παγκοσμίου φήμης. It's curated. I mean, that Craig, who runs it, is very literary minded. He's worked with Dave Eggers and lots of authors. He organises literary festivals. We have our own publishing outlet which publishes short stories that are out of copyright with new illustrations. It's done with care. You know, it's someone's love and things that they've chosen, which is different, I think, to commercially orientated bookstores. I don't know what you think. Yeah, and I think it's kind of intended as a bit of a meeting point as well. And, you know, people kind of coming and doing bits of writing here or you know, their own research. So it's got space for people to meet and interact. So I think it's kind of got a social element to it, more so than just being a shop. You know, it's a kind of small community, I guess, that changes. Στην Αθήνα δεν υπάρχει κανένας τρόπος να προσεγγίσει καλλιτέχνες. Δηλαδή, η λογική ότι έρχονται εδώ και το σχέδιο ήταν ότι έρχονται σε ένα ξεχωριστό ιδιαίτερο προορισμό, σε ένα facility στο οποίο μπορούν να μείνουν και μέσα, μπορούν να είναι focus στο project τους για όσο διάστημα χρειάζεται, απομονωμένοι από τις καθημερινές συνήθειες. Ξέρεις, θα υπάρχει συσπήρωση από τα μέλη, γιατί όλοι κοιμούνται μέσα σε ένα ίδιο κτίριο, οπότε δουλεύουν στο ίδιο κτίριο, είναι πάρα πολύ σημαντικό πολλές φορές αυτό. Και ειδικά όταν ζουν σε άλλες πόλεις, με μέλη του συγκροτήματος μπορεί να ζουν μαζί άλλους στο Λος Άντζελες, άλλους Νέα Υόρκη. Οπότε πάντα όταν μαζεύονται για κάποια ηχογράφηση μπορεί να χρειάζεται να έχουν ξενοδοχεία, ούτως ή άλλως δηλαδή υπάρχει ένα έξοδο σε μετακίνηση. Άρα εδώ η διαφορά είναι απλώς ότι έρχονται και είναι όλοι μαζί. Και βέβαια είναι και σε ένα ξεχωριστό μέρος, σίγουρα. Δηλαδή πέρα από το επίπεδο του στούντιου και το τεχνολογικό περιβάλλον και όλα αυτά, μιλάω για το location, ας πούμε. Σίγουρα είναι κάτι που τους είναι πιο πηγή έμπνευσης, χαλαρώνουν. Να τους δώσεις με γευτούν τον κόπο σου, αφενός και αφετέρου
αυτή την ιδιαιτερότητα και τη μοναδικότητα που έχει η Σαντορίνη. Η Σαντορίνη έχει μια μοναδικότητα όσον αφορά την ποικιλία της και το τελικό προϊόν το οποίο βγαίνει. Αυτό λοιπόν θα εφαρμοστεί και στο κείμενο. Ενδεχομένως, λόγω επειδή θα είναι πιο πολύ μεγάλο και ο κόσμος θα το θέλει πιο πολύ, δεν θα είναι να μπαίνουν τα πούλμαν και τα τουριστικά. Ο παραγωγός μας πρόσφερα, το μέλος μας, να πάρει κάποια λεφτά και τελείωσε. Δώσαμε μεγάλη βάση το πώς θα πουλήσουμε τα προϊόντα του μέλους. Άρα δώσαμε μεγάλη βάση στο marketing και στις πωλήσεις. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται, καταλαβαίνετε. Επενδύσαμε σε αυτό. Όλοι μας, όλη η ομάδα, όλοι οι προϊστάμενοι, όλη η τεχνική, όλο το τεχνικό προσωπικό, τα στελέχη του συνεταιρισμού μαζί με τον διευθυντή και πάντα με την υποστήριξη του Διοικητικού Συμβουλίου που δεν είχαμε ποτέ τέτοια προσχήματα από το Διοικητικό Συμβούλιο, μας δώσανε πρωτοβουλίες, μας δώσανε τη δυνατότητα να δουλέψουμε ελεύθερα. Κοίταξε, ό,τι και να κάνουμε, ακόμη και εμείς εδώ, το ένα βαρέλι μετά άλλο θα διαφέρει. Λίγο, πολύ. Οπότε όπως καταλαβαίνετε, ακόμη το ίδιο σταφύλι να έχουμε, την ίδια γη που έχουμε, την ίδια δυναμική και ποιότητα που έχει το σταφύλι, προφανώς το κάθε οποίο θα κάνει και λίγο διαφορετικό. Είτε γιατί κατά κάποιον τρόπο εκφράζεται η βαθύτερη ψυχοσύνθεσή του ηνοποιού, είτε γιατί είμαστε καταδικασμένοι να διαφέρουμε. Είναι πολλά. Ξεκινάμε από το αμπέλι, καλύτερη δουλειά στα αμπέλι. Μετά είναι η γνώση της συνοποίησης. Μηχανήματα νέα που έχουμε βγει μας έχουν βοηθήσει, γενικότερα τεχνολογία, αλλά και η εξειδίκευσή μας σε συγκεκριμένα πράγματα. Εμείς σαν κτήμα έχουμε δώσει βάση σε μια ποικιλία που λέγεται ασύρκουλο και έχουμε προσπαθήσει πάνω σε αυτήν να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, το οποίο ακόμα το ψάχνουμε. Δηλαδή το κτήμα αργυρού μπορεί να βγάζει 10 ετικέτες, αλλά εμείς έχουμε και άλλα κρασιά πειραματικά, τα οποία τα δουλεύουμε και δεν βγαίνουν ποτέ στην αγορά. Κάποια στιγμή θα βγουν. Δηλαδή, όταν πάμε και βγάλουμε ένα νέο προϊόν σε 2 χρόνια, σε 3 χρόνια, δεν μπορεί να πει ότι το σκεφτήκαμε σε 2 χρόνια. Το έχουμε σκεφτεί χρόνια. Απλά το δουλεύουμε όλα αυτά τα χρόνια για να καταφέρουμε να βγει. Δεν πιάνουμε απλά και βγάζουμε μια νέα ετικέτα με το ίδιο κρασί, πρέπει να είναι διαφορετικό. Βέβαια, το διαφορετικό δεν είναι απαραίτητα και καλοδεχούμενο από όλους. Όπως τόνισε ο κύριος Σιγάλας, όλη η πορεία του ανθρώπου είναι μια σύγκρουση ανάμεσα στο παλιό και το καινούριο. Εσείς όμως τι πιστεύετε, τι κάνει τελικά έναν επιχειρηματία να ξεχωρίζει? Ποια τα μελλοντικά σχέδια εξέλιξης της κάθε επιχείρησης? Ναι, αυτό, βασικά αυτό ψάχνω. Να κάνω κάτι άλλο που δεν θα έχει σχέση με τη μουσική. Θα συνδυαστεί ή όχι? Όχι. Το κάναμε αυτό, δεν έχει άλλο. Οι πυλώνες είναι 4. Είναι ο εισερχόμενος τουρισμός στο νησί, είναι οι αγορές του εξωτερικού, στις οποίες η Σαντορίνη έχει αρχίσει και έχει μια πολύ καλή φήμη. Είναι οι υπόλοιπες τουριστικές περιοχές της Ελλάδας και είναι και ο ελληνικός πληθυσμός στα αστικά κέντρα. Αυτές είναι οι 4 αγορές στις οποίες κεντρωνόμαστε. Τα δικά μας πλάνα, επειδή ασχολούμαστε πολύ και εγώ εθελοντικά βοηθάω στο Δήμο, στην Επιτροπή Πολιτισμού και στην Επιτροπή Τουρισμού, υπάρχουν σκέψεις για να γίνουν γενικότερα στο νησί κάποια πράγματα, γιατί δεν είναι μόνο οι επιχειρήσεις θα υπάρχουν, αλλά αν δεν γίνουν κάποια συγκεκριμένα πράγματα στο νησί, θα χαθεί και η μαγεία του νησιού ουσιαστικά. Όταν έρχονται υπερβολικά πολλοί επισκέπτες και δεν υπάρχουν και κατάλληλες υποδομές, είναι πολύ δύσκολο να υπάρχει συνέχεια σε όλο αυτό που γίνεται. Προσωπικά τα πλάνα είναι, επειδή
θεωρώ ότι δεν πρέπει να είναι ένα ξενοδοχείο πάρα πολύ μεγάλο. Πιστεύω ότι όταν είναι κάτι μικρότερο μπορεί κανείς να το... και να υπάρχει αυτή η προσωπική επαφή που έλεγα πριν, αλλά θεωρώ ότι υπάρχει σημαντικό να κάνουμε μεμονωμένα κάποια πράγματα που θα αναβαθμίσουν όλους τους οικισμούς του νησιού. Εμείς έχουμε ξεκινήσει ένα project που γίνεται παλιότερα κτίρια τα ανακαινίζουμε και θα μπορούν να μένουν επισκέπτες, και επίσης θα ανοίξουμε 2 νέους χώρους, ένα παλαιοπωλείο μέσα στον πύργο και μια γκαλερί, όπου θα είναι πολύ ιδιαίτερα γιατί θα έχουν πάρα πολλά έργα τέχνης, γραβούρες, πολύ ιδιαίτερα αντικείμενα, και θα αναδείξουν και ένα άλλο κομμάτι και της ιστορίας του νησιού, αλλά και γενικότερα. Γιατί τον πύργο? Αυτό είναι, ο στόχος είναι αυτός. Ο βασικός στόχος του ενοποιείο και αμπελώνες που φτιάχνουμε νέους. Αυτά τα δύο. Αυτό είναι ένα σχέδιο. Για τα επόμενα 5 χρόνια είναι αφοσιωμένο. Αυτό που σκεφτόμουν για το τέλος είναι όταν τελικά τα έχεις καταφέρει. Πώς εμπιστεύεσαι κάποιον να συνεχίσει το δικό σου όνειρο, το δικό σου δημιούργημα? Αυτή τη στιγμή ένας σχεδιασμός είναι η διάδοση ομάδα. Άρα έχω βάλει στόχο στα 4 χρόνια να είμαι εγώ λίγο πιο έτσι, να κάθομαι περισσότερο εδώ. Υπάρχουν πολλά είδη διαδοχής και στην περίπτωση του Ατλαντής, ας πούμε, έχουν δημιουργήσει μια σπήρα διαδόχων, προωθώντας το βασικό στοιχείο της Σαντορίνης, αυτό της πολιτισμικότητας. Το επιτυγχάνουν προσελκύοντας νέους ανθρώπους από όλο τον κόσμο που επιθυμούν να δουλέψουν εθελοντικά, διατηρώντας το μοναδικό χαρακτήρα αυτού του βιβλιοπωλείου. Ο Γλύπτης Κουσκουρής αλλά και ο Ματέος Αργυρός παρέλαβαν τις επιχειρήσεις από τις οικογένειές τους και ευελπιστούν το έργο τους να συνεχίσει και στα παιδιά τους. Νομίζω πως μετά από αυτή την όμορφη διαδρομή όλα είναι πιο ξεκάθαρα στο μυαλό μου. Ένας καλός επιχειρηματίας βάζει το πάθος και την αγάπη του όταν επιχειρεί. Προσπαθεί συνεχώς να δώσει αξία στην ιδέα και στο εγχείρημά του. Οι μικρές αποτυχίες δεν είναι ικανές να το σταματήσουν. Στηρίζεται στην ομάδα του και οι συνεργασίες τον κάνουν πιο δυνατό. Κάποιες φορές συμβιβάζεται, αλλά συνεχίζει με επιμονή το όραμά του. Ο καλός επιχειρηματίας θέλει να εξελίσσεται, να γίνεται καλύτερος και να βελτιώνει την ποιότητα των υπηρεσιών και των προϊόντων του. Θέλει να προσφέρει στον τόπο του, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσει η επιχείρησή του να είναι διαχρονικά ζωντανή και επιτυχημένη. Στη Σαντορίνη είδαμε πως δεν είναι ποτέ αργά για κάποιον να ξεκινήσει κάτι, αρκεί να το πιστεύει και να το αγαπά. Είναι όμορφο να γνωρίζεις ανθρώπους με όρεξη για αυτό που κάνουν, όποια και αν είναι η αφετηρία τους. Κάποιοι συνεχίζουν με επιτυχία και μεράκι το έργο που κληρονόμησαν. Κάποιοι άλλοι δημιούργησαν επειδή αγάπησαν τον τόπο και κάποιοι ερωτεύτηκαν μια ιδέα από την αρχή. Στο νησί αυτό φτιάχτηκε ένα πολύχρωμο παζλ αισθήσεων για να κατανοήσουμε το επιχειρήν και γιατί όχι, ίσως και να το δοκιμάσουμε. Εμείς προσπαθήσαμε να ανακαλύψουμε διαφορετικές επιχειρηματικές δράσεις μέσα από τα μάτια των εμπνευστών τους και το ταξίδι μας ήταν υπέροχο.